Δεσμευόμαστε και δεσμεύομαι για την άρτια εξυπηρέτηση της καθημερινότητας και των καθημερινών αναγκών των πολιτών. Για την αναδιάταξη, την αναδιάρθρωση και αναβάθμιση των υπηρεσιών του Δήμου. Βασικός μας στόχος θα είναι να μην εξελιχθεί ο Καλλικράτης στο Δήμο μας σαν όργανο αποδυνάμωσης των κοινωνικών δομών, των κρίσιμων υπηρεσιών που θα αναστέλνουν κάθε μορφή κοινωνικής οικονομίας. Όπως έτσι σχεδιάζεται από το Μνημόνιο και το αυστηρότερο σύμφωνο σταθερότητας που πήκε. Καλούμε κάθε αυτόνομο πολίτη, αγαπητές φίλες και αγαπητοί φίλοι, καλούμε κάθε αυτόνομο πολίτη, γυναίκα, άντρα, νέα, νέο, άνθρωπο μεγαλύτερης ή μικρότερης ηλικίας, την τρίτη ηλικία. Καλούμε κάθε οργάνωση, κοινωνική, οικολογική, αυτοδιοικητική κίνηση, κάθε φορέα, κάθε σύλλογο, πολιτιστικό ή αθλητικό. Καλούμε όμως και κάθε κομματικό σχηματισμό να στηρίξει τον συνδυασμό μας. Γιατί παραμένουμε πιστοί στις αρχές και τις αξίες μας. Είμαστε ασυμβίβαστοι στον αγώνα για το καλό της πόλης. Για αυτή την πόλη αγωνιζόμαστε. Και σας στέλνουμε όλους δίπλα μας. Χωρίς προαπαιτούμενα, χωρίς κομματικές αγκυλώσεις, χωρίς δεσμεύσεις. Την πολιτική μας διαδρομή τη γνωρίζει η πόλη. Τα πολιτικά μας πιστεύω επίσης. Όπως επίσης θα ξέρετε ότι όταν μπαίνω στο Δημοτικό Συμβούλιο και όταν μπαίνουμε στο Δημοτικό Συμβούλιο, την κομματική μας ταυτότητα προσπαθούμε να την αφήνουμε στην πόρτα. Όταν συζητάμε τα σοβαρά προβλήματα της πόλης, η κομματική μας ταυτότητα έχει κατατεθεί στην πόρτα. Σας καλώ να έρθετε όλοι μαζί για να αποτελέσουμε ένα κίνημα ουσιαστικής αποκέντρωσης και εναλλακτικής τοπικής ανάπτυξης. Ελάτε να δημιουργήσουμε ένα κίνημα αντίστασης στην πόλη μας ενάντια στην ιδιοτέλεια, στην ευτέλεια και την αδιαφάνεια. Ενάντια στις νοσηρές πρακτικές και τον πολιτικό αμοραλισμό της απερχόμενης Δημοτικής Αρχής, που περιφρονεί κατάφορα κάθε έννοια πολιτικού ήθους και αρχών, όταν συμπεριλαμβάνει στο ψηφοδέλτιό της δύο υπόδικους με βαρύτατες κατηγορίες. Ελάτε να δημιουργήσουμε ένα κίνημα ικανό να αντισταθεί και να απαλύνει στην πόλη μας τις συνέπειες από την καταιγίδα των ακραίων πολιτικών του μνημονίου. Ελάτε μαζί μας. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ όλους. Ευχαριστώ για την προσοχή σας. Ευχαριστώ για την παρουσία σας. Αν θέλουν οι εκπρόσωποι του τύπου, ο κύριος Ψήφος Διπρόξης να σας χαρακτηρίζει για κάποιες ερωτήσεις. Για σύντομα, μπορώ να μιλήσω του μικρόφωνο. Βεβαίως, θα μιλήσουν όλοι, αλλά αν θέλουν πρώτα οι εκπρόσωποι του τύπου και μετά... Ωραία. Ναι, παρακαλώ. Λοιπόν, θα ήθελα να σας ρωτήσω κάτι που είπατε προηγουμένως. Είπατε για πράσινη ανάπτυξη. Άκουσα για ανακύκλωση από την αρχή, είναι πολύ καλό αυτό. Δεν άκουσα όμως για τα φωτοβολταϊκά. Αυτά δεν τα έχετε υπόψη σας ή τα παραλύσετε? Πιστεύω κατάλαβα. Ευχαριστώ πολύ, Γιώργο. Είπα προηγουμένως όμως ότι δεν είμαι απόψε εδώ και δεν είναι της παρούσης να δώσω αναλυτικά τους άξονες πάνω στους οποίους θα κινηθούμε σε κάθε τομέα δράσης. Υπομονή λίγο, θα κυκλοφορήσει το πρόγραμμά μας. Θα προσπαθήσουμε να διανεμηθεί όσο το δυνατόν περισσότερους πολίτες αυτής της πόλης και θα τα συζητήσουμε τότε. Είναι άλλες δύο ερωτήσεις, μπορώ να σας πω? Βεβαίως. Λοιπόν, η μία αφορά τους αρχαιολογικούς χώρους της Νέας Μύρνης και σημαντικότερους αρχαιολογικούς χώρους της πόλης μας.
Ένας από αυτούς είναι η περιοχή των Αγίων Θοδόρων. Έχετε κάποια πρόταση για αξιοποίηση για αυτούς τους χώρους? Και είναι και τα πόσο τα αρχεία που έφυγαν στην Άνω Νέα Σμύρνη. Μία αυτή, και το άλλο θα σας ρωτήσω για τα άτομα με αναπηρίες. Στην πόλη μας, από ό,τι ξέρουμε, είναι περίπου 380 άτομα. Για αυτούς τους συμπολίτες μας, έχετε κάνει κάποια πρόβλεψη? Αυτά, ευχαριστώ. Όσον αφορά το πρώτο σκέλος, την πρώτη ερώτηση, για τους αρχαιολογικούς χώρους και για τα μνημεία. Μια πρώτη σκέψη μας, παλιά σκέψη, και αν θυμάστε, κύριε Βενετσάνο, την είχαμε κουβεντιάσει και παλιότερα. Θα ήταν στο γαλαξία που θα ανακαινιστεί, που επιτέλους ύστερα από 13 χρόνια έχει αρχίσει, για προεκλογικούς λόγους κάτι. Εκεί θα μπορούσαμε λοιπόν, πέρα από την κύρια χρήση του γαλαξία, να έχουμε και ένα έκθεμα, να έχουμε και ένα χώρο που θα εκτίθενται αυτά τα μνημεία, αυτά τα λίγα ευρήματα, τα λίγα ή περισσότερα ευρήματα. Όσον αφορά για τα ΑΜΕΑ, είναι μια πολύ δύσκολη περίπτωση και εκείνο που θα πρέπει από την πλευρά του Δήμου και που μπορεί ο Δήμος εύκολα είναι να διασφαλίσει με νύχια και με δόντια, δουλεύοντας σωστά η Δημοτική Αστυνομία και σε συνεργασία με την Ελληνική Αστυνομία, οι προσβάσεις τουλάχιστον να μένουν ελεύθερες. Οι προσβάσεις τουλάχιστον να μένουν ελεύθερες. Όλοι μας πάμε και κρίνουμε τις προσβάσεις. Το έχουμε κάνει όλοι. Και εγώ βέβαια το έχω κάνει. Άθελα. Και να γυρίζω πίσω μετά όταν το καταλαβαίνω για να πάρω το αυτοκίνητο. Θα πρέπει να διασφαλίζεται. Θα πρέπει να διασφαλίζεται όχι μόνο με αστυνομικά μέτρα, αλλά εν πάση περιπτώσει, εάν δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά, θα πρέπει να υποδειχθεί. Γι' αυτό υπάρχει το οργανωμένο κράτος, γι' αυτό υπάρχει η οργανωμένη πολιτεία. Και από εκεί και πέρα είναι και θέμα συνείδησης του καθενός μας. Ευχαριστώ. Να σας ρωτήσω, προημερών, γνωρίζω πολύ καλά ότι είχατε επισκεφτεί τα γραφεία της Νέας Δημοκρατίας και σας ανακοινώθηκε ότι θα πάρετε το χρήσμα. Από εκείνη την ημέρα και μετά μέχρι σήμερα, επειδή ακούγονται διάφορα στην πόλη, διάφορα φήμες ότι δεν το πήρατε, ότι ήταν άλλη κακή πληροφόρηση κλπ. Να μας πείτε τι ακριβώς έχει συμβεί με αυτό το θέμα. Ο συνδυασμός μας είναι ανεξάρτητος, υπερκομματικός και αυτοδιοικητικός. Το ότι προέρχομαι και ανήκω πολιτικά στον χώρο της Νέας Δημοκρατίας και να ήθελα να το κρύψω, δεν κρύβεται. Το γνωρίζουν όλοι. Το ότι επεδίωξα πράγματι να με στηρίξει η Νέα Δημοκρατία, και αυτό είναι γεγονός. Είναι επίσης γεγονός όμως ότι η Νέα Δημοκρατία επέλεξε για λόγους πολιτικής στρατηγικής, δικής της θα πω εγώ, εσείς συλλάβετε το στο μυαλό σας και αξιοποιήστε το όπως θέλετε. Να μην δώσει ακόμα χρήσμα επίσημο στη Νέα Σμύρνη. Εμείς το χρήσμα το θέλουμε από το λαό, από τους δημότες. Το έχουμε αυτό το χρήσμα, προχωρούμε, μας βλέπετε σήμερα εδώ και θα είμαστε παρόντες στις εκλογές. Ευχαριστώ. Αφού ολοκλήρωσαν οι εκπρόσωποι του τύπου, μπορούν να ακούσετε, παρακαλώ. Ο κύριος Γιούσας, ο κύριος Δημήτρης Γιούσας. Δημήτρη, έλα σε ένα μικρόφωνο.